Είπα να τηλεφωνήσω στο Γέροντα να προσευχηθεί. Εκείνος ήξερε την αιτία από την οποία έπαθα. Στο πρόσωπο που του τηλεφώνησαν, λέει, από αυτό που έφαγε χθες, λέει, από αυτό προήλθε αυτή η ασθένεια. Λοιπόν, και λέγανε οι γιατροί στην Πολυκλινική Αθηνών, που ήταν 35 χρόνια στην Πολυκλινική Αθηνών, ήξερε τις αιτίες των ασθενειών. Τα ήξερε όλα αυτά. Σας λέω, αυτά φαίνονται υπερβολικά. Άμα κανείς είναι ορθολογιστής άπιστος, σου λέει, τι είναι αυτά τα πράγματα που λέει αυτός ο άνθρωπος. Και σας λέω, και εγώ τα θεωρούσα μερικά πράγματα υπερβολικά, αλλά δεν είναι καθόλου υπερβολικά. Όταν έγινα καλά, πήγαινα εδώ το Γέροντα, πάρω την ευχή του και πονούσα λίγο, αλλά πολύ λίγο, ανεπαίσθητα, δεν το υπελόγιζα μπροστά στον φρικτό πόνο που πέρασα. Λέω, Γέροντα, να σας ευχαριστήσω, λέω, προσευχηθήκατε και για την περίπτωσή μου. Λέει, τώρα είσαι καλά? Λέω, καλά είμαι. Πονάς? Λέω, όχι, δεν πονώ. Πονούσα λίγο, αλλά δεν το υπελόγιζα και είπα, δεν πονώ. Δεν πονάς? Λέω, όχι, δεν πονώ. Καθόλου? Καθόλου. Η άλλα κοντά μου, λέει, μου υποδεικνύει ένα ορισμένο σημείο στην κοιλιακή χώρα και μου λέει, σε αυτό το σημείο δεν πονάς λίγο? Λέω, πονάω λίγο. Γιατί δεν το λες? Λέω, δεν το υπολογίζω, είναι λίγο. Το βλέπω, λέει, σε αυτό το σημείο πονάς λίγο. Λοιπόν, γιατρός πραγματικό. Ναι, καλά. Μια άλλη φορά πάλι είχα ένα πόνο εδώ στο αριστερό χέρι, 2-3 μήνες, και ανησύχησα. Και όταν πήγα, έλα πλησίες, τώρα ήταν τυφλός τα τελευταία χρόνια και δεν έβλεπε, αλλά έβλεπε με το χάρισμα. Έλα εδώ, μου λέει. Ενώ εγώ το είπα πολλά στο αριστερό χέρι, εκείνος μου υπέδειξε ένα σημείο στην πλάτη. Εδώ δεν έχει ένα αντίκτυπο, μου λέει. Ναι, εκεί, από εκεί είναι, λέει, από εκεί είναι. Και μου είπε να κάνω μια άσκηση, έκανα μια άσκηση και με πέρασε. Ναι. Λοιπόν, μια φορά τον είχαν υποσκεφτεί 3-4 κοπέλες, αλλά άσεμνα αντιμένες, προτού τυφλωθεί, προετών. Τον γνώριζα από 12 χρόνια τώρα. Λοιπόν, αυτές οι κοπέλες ήταν ημίγυμνες, έξαλλες, με έξαλλη εμφάνιση, και είχα οργιστεί εναντίον τους, εσωτερικός δηλαδή. Λέω, εδώ αισθανόμαστε δέος όταν ερχόμαστε σε αυτό το Γέροντα, και αυτές, λέω, λοιπόν, να εμφανίζονται με αυτή την αθλία εμφάνιση στο Γέροντα, λέω. Λοιπόν, αλλά δεν αγανάκτησα μόνο εναντίον αυτών. Έτσι στενοχωρήθηκα και για τον πατέρα Πορφύριο, που δεν τους έκανε καμιά παρατήρηση, κανέναν έλεγχο. Σκανδαλίστηκα δηλαδή. Λέω, τι, ο Γέροντας, λέω, Άγιος άνθρωπος, δεν έπρεπε να τις παρατηρήσει. Εσωτερικός όλα αυτά τα σκεπτόμουν, δεν είπα τίποτε. Δεν τα εκφραστήκατε? Όχι, δεν είπα τίποτε, αλλά έβραζε από μέσα το καζάνι της ψυχής. Λοιπόν, όταν τελείωσε τη συζήτηση με τις κοπέλες αυτές και έφυγαν, με κοίταξε έτσι κατά πρόσωπον ο πατήρ Πορφύριος και μου λέει, κύριε Νίκο, λέγεται, λέω, Γέροντα, τι θέλετε να πείτε? Εγώ δεν είμαι αυστηρός όπως εσείς. Τι λέτε, Γέροντα, λέω, εσείς είστε αυστηρότερος και ανώτερος και πνευματικότερος από όλους μας, λέω. Όχι, εγώ δεν είμαι αυστηρός όπως εσείς. Γιατί το λέτε αυτό το πράγμα? Ένα, βλέπετε, ήρθαν αυτές οι κοπέλες εδώ, οι μήγεμες, με έξαλλη εμφάνιση, και δεν τις έκανα παρατήρηση, δεν τις σύλλεξα. Συνάδαμε δηλαδή όλο τον σκανδαλισμό της ψυχής μου και την αγανάκτησή μου. Λοιπόν, τι του είπατε εσείς, πατέρα? Λέω, τι είπα, λέει, ντράπηκα, λέω, τα βλέπει όλα. Λοιπόν, εγώ έχω μια άλλη τακτική. Εάν τις έκανα παρατήρηση, τις συμβούλευα, δεν πρόκειται να με ακούσουν, γιατί αυτές είναι κοσμικές κοπέλες. Προσπαθώ σιγά σιγά να τις φέρω στην πίστη στον Χριστό, και όταν πιστέψουν στον Χριστό, μόνες τους θα καταλάβουν το σφάλμα τους και θα διορθωθούν. Τώρα και να τους έλεγα να διορθωθούν, δεν θα διορθώνονταν. Αυτή την τακτική έχω εγώ. Λοιπόν, κάποτε σκέφτηκα κάτι και μου είπε τη σκέψη μου, και του λέω, Γέροντα, λέω, τίποτε δεν μπορούμε να κρύψουμε όπως έλα. Έτσι χαμογέλασε ο πατήρ Πορφύριος. Το χάρισμα του Θεού, το χάρισμα του Θεού. Λοιπόν, είδε την εισβολή του Ατήλα στην Κύπρο. Πρωτού γίνει? Ναι, την ημέρα που έγινε. Ήταν στο Άγιον Όρος τότε, μου το βεβαίωσε ο ίδιος.
Ήταν, γιατί το είχα ακούσει και τον ρώτησαν λοιπόν και μου το βεβαίωσε. Και ήταν μαζί του και Κύπριος και λέει, εσύ ο Κύπριος, λέει, για σημείωσε, λέει, και κάνε έτσι το σχεδιάγραμμα της Κύπρου. Έκαμε κύριος προχείρωση το σχεδιάγραμμα της Κύπρου. Σε αυτό το σημείο, του λέει, της Κύπρου αυτή την ώρα έχει εισβάλει ο Τούρκος. Μάλιστα. Λοιπόν, το είχα ακούσει αυτό και τον ρώτησα, γέροντα, λέω, έτσι είναι παιδί μου, λέει, έτσι μου έδειξε ο Θεός, λέει, αυτή τη συμφορά. Ναι. Πήγα μια μέρα έναν διευθυντή τραπέζης και είχε προβλήματα με την οικογένειά του και λέω να σε πάω στον πατέρα Πορφύριο να σε συμβουλέψει, λέω, να σε βοηθήσει, να προσευχηθεί για σένα. Τον κράτησε μισή ώρα, θα τον κράτησε μέσα, όταν ήταν περιπτώσεις πολύ σοβαρές, παρότι ήταν ασθενής και πολλές ασθένειες υπέφερε, κρατούσε τους ανθρώπους και τους συνεβούλευε. Όταν βγήκε έξω από το κελί του πατρός Πορφυρίου, μου λέει, τι ήταν αυτό σήμερα? Λέω, τι συμβαίνει, κύριε Σπύρο? Λέει, με ανέλυσε, με διέλυσε, με έκανε βίδες ο παππούλης. Και μετά λοιπόν, μου είπε όλα τα μυστικά μου, λέει, τα προβλήματά μου, τα προβλήματα της γυναίκας μου, τα προβλήματα των παιδιών μου, λέει, τα πάντα βλέπει αυτός ο άνθρωπος, μου λέει. Κάποτε είχα μιλήσει στον Καναδά, γενικώς και αορίστος, είπα ότι και σήμερα υπάρχουν Άγιοι και θαυματουργοί. Να, παραδείγματος χάριν, λέω, ξέρω έναν ασκητή στην Ελλάδα, δεν ανέφερα το όνομά του, που πήγε μια δική μας γυναίκα εκεί, συνεργάτης μας, λέω, χριστιανή, και που είχε καρκίνο προχωρημένης μορφής και είχε φοβηθεί και της λέει, έλα να προσευχηθούμε μαζί 5 λεπτά. Λοιπόν, προσευχήθηκαν μαζί και της λέει μετά, μη φοβάσαι, θα γίνεις καλά. Και έγινε καλά. Αυτή εισήχθη στο αντικαρκινικό του Πειραιώς, μεταξά, και μια μέρα ήρθαν οι γιατροί, της έκαναν μια επέμβαση και όχι για να ζήσει, αλλά να παλατείνουν λίγο τη ζωή της. Ήταν πολύ προχωρημένη νοσοκαρκίνος. Και ήρθε μια μέρα ο εισηγητής εκεί, κατάπληκτος, και λέει, κυρία Μιχαλοπούλου, λέγεται αυτή η χριστιανή, τι συμβαίνει, λέει, με σένα? Πέσαμε έξω εμείς τόσοι γιατροί, λέει, πέσανε έξω τα μηχανήματα, λέει, που κάναμε τις εξετάσεις κλπ. Λέει, γιατί? Τόσες εξετάσεις κάναμε, λέει. Δεν έχεις καρκίνο, της λένε. Λοιπόν, οι τελευταίες εξετάσεις ήταν καθαρές. Λοιπόν, όχι, δεν πέσατε έξω, γιατρέ, λέει. Λοιπόν, ήξερε αυτή την περίπτωσή της, ότι είχε καρκίνο, αλλά πιστή γυναίκα, είχε πίστη και ομολογία πίστεως. Όταν σε μια συζήτηση μιλούσαν εναντίον της πίστεώς μας, έπαιρνε το λόγο και υπεράσπιζε την πίστη μας. Λοιπόν, δεν πέσατε έξω, λέει, εσείς οι γιατροί, ότι τα μηχανήματα έκαναν λάθος, είχα όντως καρκίνο, όπως διαπιστώσατε, αλλά πρωτού έρθω εδώ, λέει, να εγχειρηθώ, πήγα σε ένα ασκητή που είναι Άγιος και θαυματουργός και προσευχηθήκαμε μαζί, λέει, 5 λεπτά και μου είπε, μη φοβάσαι, θα γίνεις καλά. Λοιπόν, Πινελόπη Μιχαλοπούλου, μια συνεργάτης μας. Κάποτε πήγα ένα χριστιανό συνεργάτη μας και αυτόν, Ανδρέα Μπιάνγκη ονόματι, μένει στη Δάφνη εκεί στην Αθήνα, και τον γνωρίσει τον πατέρα Πορφύριο να πάρει τη λευχή του. Πολύ έτσι ευσεβής άνθρωπος. Του λέει ο πατήρ Πορφύριος, εδώ, λέει, στο κεφάλι, σε αυτό το σημείο κάτι βλέπω. Λέει, δεν αισθάνομαι τίποτε, γέροντα. Εγώ κάτι βλέπω, του λέει. Όχι, γέροντα, δεν αισθάνομαι τίποτε. Έπειτα από 4 χρόνια εξεδηλώθη ασθένεια, όγκος, καρκίνο στο κεφάλι. Άρχισε να μειώνεται το φως του, να ζαλίζεται. Λοιπόν, έκανε εξετάσεις, καρκίνος. Η κατάληξη ποια ήταν? Πήρε την έκθεση εκεί των ιατρών και του συνέστησαν να κάνει εγχείρηση. Λέω, θα πάμε στον πατέρα Πορφύριο
να σας σταυρώσει, του λέω. Πήγαμε στον πατέρα Πορφύριο, αυτό που είχε δει προ 4 ετών ο πατήρ Πορφύριος, και του περιέγραψε με ιατρικούς όρους την περίπτωσή του. Εδώ λέει η υπόθεση το τουρκικό εφήπιο. Εγώ η πρώτη φορά άκουγα τέτοιους όρους. Τουρκικό εφήπιο, έχετε ακούσει τον όρο αυτό, ιατρικός όρος? Όχι, και ήταν περιέγραψε την ασθένειά του, ναι, Δευτέρας Δημοτικού, ναι. Περιέγραψε την ασθένειά του με όρους ιατρικούς, όπως ήταν στην έκθεση των ιατρών. Ξεπλάγει αυτός ο άνθρωπος. Λοιπόν, τι να κάνω, γέροντα, λέει, να πάω έξω να κάνω εγχείρηση στην Αγγλία ή εδώ στην Ελλάδα? Καλύτερα είναι έξω, του λέει, αλλά και εδώ αν κάνεις την εγχείρηση θα γίνεις καλά. Του είπε ότι θα γίνει. Ναι, εισήχθη στον Ευαγγελισμό, τον χειρούργησε ο Καρβούνης. Λοιπόν, ένας γιατρός εκεί, και περιήλθε σε αφασία, σε κομματώδη κατάσταση επί 17 ημέρες. Νεκρός άταφος. Τα παιδιά του δεν ήθελαν να μπουν στο θάλαμο που ήταν, νοσηλευόταν, να τον δούνε, λέει. Είναι μακάβριο φαινόμενο, έλεγαν τα παιδιά του, λέει, είναι όπως νεκρός, λείψαρο, λέει, δεν θέλαμε να βλέπουμε τον πατέρα μας έτσι. Δεν ήθελαν να μπουν να τον δούνε. Δεν αντιδρούσε καθόλου, ελαφασία. Σε κομματώδη κατάσταση 17 ημέρες. Αφού τον λέμε τώρα 17 ημέρο Λάζαρο. Λοιπόν, οι γιατροί τον άφησαν να πεθάνει. Όταν η γυναίκα του λέει, γιατί δεν ενδιαφέρεστε, λέει, ένας γιατρός εκεί απέσιος, λέει, καλά, λέει, δεν θα πεθάνουν και μερικοί? Όλοι θα γίνουν καλά, θα πεθάνουμε κιόλα. Θα πεθάνουν και μερικοί. Λοιπόν, μερικοί γιατροί είναι σκληροί. Εμείς έτσι υπέστημε ένα ψυχικό κλονισμό, γιατί ο πατήρ Πορφύριος είπε θα γίνει καλά. Πήγαμε, το λέγαμε, πατήρ Πορφύριε, ο κύριος Ανδρέας δεν είναι καθόλου καλά, νεκρός άταφος, τόσες μέρες τώρα. Γελούσε ο πατήρ Πορφύριος και έλεγε, καλά, κάντε και εσείς προσευχή. Την 17η ημέρα, ήταν η μέρα μάλιστα του Αγίου Ανδρέου που γιόρταζε, 30 Νοεμβρίου, ένας ιερομόναχος με ένα έτσι τεμάχιο ιερούλι ψάνο πήγε εκεί και τον σταύρωσε, έτσι στον αέρα, έτσι τον σταύρωσε, και μόλις τον σταύρωσε τίναξε το κεφάλι του, άγγισε τα μάτια του, έκανε την πρώτη αντίδραση ζωής. Από εκείνη την ημέρα πήρε το καλύτερο και ζει τώρα 8 χρόνια, 10 περίπου, δεν θυμάμαι, 8 ή 10 χρόνια τώρα, και ζει, έγινε καλά. Ο πατήρ Πορφύριος είχε πολύ και το προορατικό χάρισμα, έβλεπε τι θα γίνει έπειτα από καιρό και το έλεγε. Μια συγκινητική περίπτωση θα αναφέρω με ένα μικρό παιδάκι. Το έφεραν οι γονείς του για να το ευλογήσει ο πατήρ Πορφύριος. Ο πατήρ Πορφύριος, όταν είδε το παιδάκι, έκανε ένα ερώτημα, λέει, είναι βαφτισμένο το παιδί? Όχι, του λένε, γέροντα. Πώς θα το ονομάσετε όταν θα το βαφτίσετε? Είπαν το όνομα. Το παίρνει από την αγκαλιά τους και το κράτησε στα χέρια του και το ύψωσε 3 φορές στον αέρα, σαν να έπαιζε με το παιδάκι. Λοιπόν, μετά τους το έδωκε πάλι, αφού το ύψωσε 3 φορές στον αέρα, και τους λέει, να μην στενοχωρήσετε, νέοι άνθρωποι είστε, και άλλα παιδιά θα κάνετε. Αυτοί δεν κατάλαβαν, δεν έδωκαν σημασία στα λόγια που τους είπε. Έπειτα από μερικές μέρες το παιδάκι έπαθε πνιγμονή και πέθανε. Τότε έτσι σκέφτηκαν τα λόγια που τους είπε ο γέροντας και ήρθαν στο γέροντα, λέει, γέροντα, γιατί μας είπες αν το παιδάκι είναι βαφτισμένο, το πήρε στα χέρια σου, το ύψωσες, λέει, στον αέρα, μας ρώτησες για το όνομά του και μας είπες μη στενοχωρήστε, ναι είστε και άλλα παιδιά θα κάνετε. Παιδιά μου, λέει, είδα ότι το παιδάκι θα πέθαινε, εγώ παρακάλεσα, λέει, θερμά το Θεό εσωτερικός να σας το χαρίσει το παιδάκι, αλλά ήταν αμετάκλητη η απόφαση του Θεού και γι' αυτό το πήρα, λέει, το έκανα αεροβάπτισμα. Λοιπόν, και το παιδάκι αυτό εγγενίασε το νεκροταφείο του μοναστηριού του πατρός Πορφυρίου. Είναι ένα νέο μοναστήρι κοντά εκεί στην περιοχή Οροπού, κοντά στο χωριό Μίλεση.
Εκεί γίνεται ένα τεράστιο οικοδομικό συγκρότημα μοναστήρι και το παιδάκι εγγενίασε το νεκροταφείο του μοναστηριού. Ο πρώτος νεκρός που ετάφη εκεί, φέραν 30 άνθρωποι περίπου, με μεγάλη συγκίνηση φέραν και ενταφίασαν το παιδάκι αυτό εκεί. Λοιπόν, πάρα πολλές περιπτώσεις μπορεί να αναφέρει κανείς. Κάποτε πήγε ο αδελφός μου στον πατέρα Πορφύριο, τον κράτησε 20 λεπτά περίπου και μου λέει ο αδελφός μου μετά, αυτός ο άνθρωπος, λέει, μου είπε όλα τα μυστικά της ζωής μου και μυστικά που τα ξέρει μόνον ο Θεός και εγώ. Μόνον ο Θεός και εγώ. Πήγα ένα άλλο πρόσωπο, ένα ανιψό μου εκεί και του είπε μια φράση που συνηθίζει να λέει όταν στενοχωρείται. Λέει, Κωστάκη, όταν στενοχωρείσαι λες αυτή τη φράση? Ναι, παππούλη, λέει. Ήξερε και τη φράση που λέγει όταν στενοχωρείται. Μάλιστα. Ο πατήρ Πορφύριος αναριθμήτως θεράπευσε. Εκεί που είχα πει ότι ξέφυγα από το θέμα αυτό που είχα πει στο Μόντρεαλ του Καναδά, ότι να και σήμερα υπάρχουν Άγιοι θαυματουργοί, να ένας ασκητής που θεράπευσε μια καρκινοπαθή συνεργάτηδά μας. Λοιπόν, κάποια μάνα που είχε το παιδί της άρρωστο από καρκίνο όγκο στο κεφάλι, έμαθε, δεν ήταν στο κήρυγμα, έμαθε από άλλα πρόσωπα ότι υπάρχει κάποιος ασκητής στην Ελλάδα που θεραπεύει αρρώστος, και με πήρε τηλέφωνο από το Μόντρεαλ και μου λένε, είπες για κάποιον ασκητή? Ποιος είναι αυτός? Λοιπόν, που θεράπευσε την τάδε καρκινοπαθή? Λέω, Πορφύριος λέγεται. Σε παρακαλώ, λέει, θα πάει να πεις να προσευχηθεί για το παιδί μου, έχει καρκίνο όγκο στο κεφάλι. Λοιπόν, και να του πεις αν είναι ανάγκη να το φέρουμε στην Ελλάδα να το σταυρώσει. Μεγάλη πίστη της γυναίκας. Ναι, ναι. Πήγα λοιπόν στον πατέρα Πορφύριο, είπα το όνομα του παιδιού, ύψωσε το χέρι του και σταύρωσε στον αέρα. Δεν μου είπε τίποτα αν θα γίνει καλά το παιδί ή όχι. Γέροντα, λέω, μου είπαν από τον Καναδά να το φέρουν το παιδί εδώ να το σταυρώσετε. Όχι, παιδί μου, λέει, ο Θεός δεν εμποδίζεται από τις αποστάσεις, πανταχού παρόν είναι, παντοδύναμος είναι. Όταν θέλει το παιδί του κάνει καλά εκεί. Είναι μακρινή απόσταση, πολλά τα έξοδα, να μην υποβληθούν σε αυτόν τον κόπο. Εγώ, επειδή είδα που ήταν πολύ πονεμένη αυτή η μάνα μου, ξανατηλεφώνησε, εκείνο τον καιρό όταν πήγαινα στον πατέρα Πορφύριο ανέφερα και αυτό το όνομα. Το ανέφερα πολλά ονόματα και το ανέφερα και αυτό το όνομα και έκανε έτσι στον αέρα, σταύρωνε. Λοιπόν, έπαιζε μερικό καιρό, με πήραν περιχαρής από το Μόντρεαλ του Καναδά, λέει, το παιδί αυτό θεραπεύτηκε, και ξεπλάγησαν οι γιατροί εκεί. Θεραπεύτηκε. Μάλιστα. Δόξα σε Θεό. Μια φορά όταν επέστρεψα από την Αυστραλία, λοιπόν, έβλεπα, λέει, παρακολουθούσα την δράση στην Αυστραλία, τα πάντα, σε παρακολουθούσα. Και άλλη φορά μου λέει, σε παρακολουθώ, λέει. Λοιπόν, το έφερα μια λίστα ονόματα έτσι ανθρώπων χριστιανών εκεί της Αυστραλίας και το έλεγα, γέροντα, εγώ θα διαβάζω τα ονόματα και εσείς θα λέτε κύριε Ελέησον για το κάθε όνομα. Λοιπόν, πολλές φορές την παρακαλούσα για πρόσωπα έτσι που πονεμένα, με προβλήματα, με δράματα. Λοιπόν, θα ήταν καμιά 30 ονόματα. Όταν τελείωσα, λοιπόν, μου λέει, ο Γεράσιμος τι άνθρωπος είναι? Ανάμεσα στα 30 περίπου ονόματα που το ανέφερα για να πει το κύριε Ελέησον, ήταν και το όνομα Γεράσιμος. Ο Γεράσιμος τι άνθρωπος είναι? Αυτός είναι ο πιο δραστήριος χριστιανός ζηλωτής που κάνει ολόκληρη αποστολική κίνηση, το σπουδαιότερο πρόσωπο στην Αυστραλία που γνώρισα. Λέω, έτσι πονεμένος άνθρωπος, καλός άνθρωπος και πονεμένος, μου λέει. Έβλεπε τα πρόσωπα. Μια φορά ήρθε μια κυρία από το Μόντρεαλ του Καναδά που έχει 10-11 παιδιά, πολύ σπουδαία χριστιανή, και αυτή έβγαλε το φωτογραφία με όλα τα παιδιά της και την έδειξε στον γέροντα. Άντε, ευλογημένη οικογένεια, πολλά παιδιά έχεις, λέει, ευλογία, μεγάλη χαρά. Να σου πω ποιο είναι το καλύτερο παιδί σου, της λέει. Λοιπόν, της δείχνει από τη φωτογραφία 10-11 παιδιά, αυτό
αυτό δεν είναι το καλύτερο παιδί σου, της λέει. Λέει, γέροντα, το πέτυχες, λέει, αυτό είναι το καλύτερο παιδί μου. Όταν μπήκα μέσα μετά, λέει, καλή αυτή η κυρία, λέει, χριστιανή σπουδαία, της είπα, λέει, ποιο είναι το καλύτερο παιδί της, έτσι με το χάρισμα του Αγίου Πνεύματος με έδειξε ο Θεός για να ενισχυθεί στην πίστη. Λέω, βγήκε κατασυγκινημένη, λέω, έξω, βέβαια. Λοιπόν, ο πατήρ Πορφύριος έκανε αναρρύθμιτα θαύματα, και αυτό δεν φαίνεται υπερβολικό? Και εγώ θα το θεωρούσα υπερβολικό εάν δεν είχα γνωρίσει πρόσωπα και πράγματα. Λοιπόν, συνέρεαν πλήθη ανθρώπων, προσκύνημα ήταν εκεί πέρα, μπορούσαν να είναι 10, 15, 20 αυτοκίνητα έξω, να είναι πούλμαν αυτό. Λοιπόν, κάθε μέρα και έπασχε από πολλές αρρώστιες και δεν μπορούσε βέβαια να μιλήσει πάντοτε σε όλα τα πρόσωπα, αλλά προσευχόταν για όλα τα πρόσωπα. Έβλεπε, μου έλεγε, βλέπω, λέει, όλους όσοι έρχονται και προσεύχομαι για όλους και στενοχωρούμε που δεν μπορώ να μιλήσω σε όλους. Και μερικοί ελάμβαναν το αίτημά τους χωρίς να τον μιλήσουν μαζί. Απλώς μπαίναν στο κελί του και φιλούσαν το χέρι του και έφευγαν, δεν μπορούσε να μιλήσει πολλές φορές, και μερικοί λάμβαναν το αίτημά τους, άρρωστοι θεραπεύονταν ή λύονταν προβλήματά τους, λοιπόν, χωρίς να τους μιλήσει. Ήταν πολύ θαυμαστό πρόσωπο. Και δούλευε και το τηλέφωνο τηλέφωνο από όλο τον κόσμο, το τηλέφωνο του δούλευε συνεχώς. Ήταν δε και πολύ ευχάριστος τύπος. Ακούστε πόσες αρρώστιες είχε πάει 3-4 εμφράγματα. Νεότερος ήταν αητός. Τώρα στα τελευταία του χρόνια, λοιπόν, 10, 15, 20 χρόνια τα τελευταία υπέφερε. Λοιπόν, ελπίζω στήρα. Ναι, είχε καρκίνο στο καρκίνο. Το αντιμετώπιζε δια της πίστεως. Είχε πρόβλημα με τα νεφρά του, πρόβλημα με το στομάχι του, έπαθε πολλές φορές γαστροαργίες, έφτασε μέχρι το χείλος του θανάτου. Τύφλωση είχε, κύλι είχε, πονούσε, και δεν έλεγε ποτέ, Κύριε, να με θεραπεύσεις. Ξέρετε τι έλεγε? Λοιπόν, ενώ θεράπευε τόσους ανθρώπους, ο ίδιος υπέφερε τόσο πολύ και από τόσες αρρώστιες. Εγώ ντρέπομαι να πω στο Χριστό να με θεραπεύσει. Ντρέπομαι, έλεγε, να πω. Θεωρούσε ντροπή. Και εσείς να μην λέτε να με θεραπεύσει, να λέτε, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησε το δούλο σου Πορφύριο. Λοιπόν, αυτό να λέτε, να μην λέτε να με θεραπεύσει. Άλλωστε εγώ ζήτησα να έχω αρρώστιες, σαν μια θυσία μικρή να δείξω αγάπη στο Χριστό. Ο ίδιος ζήτησε να έχει αρρώστιες για να δείξει αγάπη στο Θεό. Πολλές φορές έλεγε στους ιατρούς την περίπτωσή του. Λοιπόν, τους έλεγε, να, αυτό και αυτό παρουσιάζει το στομάχι μου, εσωτερικό στα τυχώματα, εκεί είναι έτσι και γι' αυτό ημωραγώ. Έβλεπε ο ίδιος τις αιτίες των ασθενειών. Έκανε αρίστη διάγνωση με το χάρισμα του Αγίου Πνεύματος. Άκουσα και στην Αθήνα από ραδιοφωνικούς σταθμούς καθηγητάς, ιατρούς που μίλησαν για τον πατέρα Πορφύριο και έλεγαν, αυτός έλεγε την τελευταία λέξη, λέει. Ήτανε πολύ αγνός άνθρωπος, από μικρό παιδί είχε το χάρισμα, από νέος, 17-18 χρονών νέος, είχε αυτό το χάρισμα, γιατί ήταν πολύ αγνός άνθρωπος και πολύ ταπεινός και υπάκουος. Σαν μοναχός έκανε απόλυτη υπακοή, θα λέγαμε, στους γεροντάς του. Μόνασε σε διάφορα μέρη, στο Όρος, το Άγιον Όρος, το Σιλά, στην Εύβοια. Ήτανε πολύ αγνός άνθρωπος, από μικρό παιδί είχε το χάρισμα, από νέος, 17-18 χρονών νέος, είχε αυτό το χάρισμα, γιατί ήταν πολύ αγνός άνθρωπος και πολύ ταπεινός και υπάκουος. Σαν μοναχός έκανε απόλυτη υπακοή, θα λέγαμε, στους γεροντάς του. Μόνασε σε διάφορα μέρη, στο Όρος, Εύβοια. Είχε μεγάλη αγάπη στο Θεό, αφού σας είπα ότι ζήτησε ο ίδιος να υποφέρει
από πολυχρόνιες αρρώστιες. Για ταπείνωση περισσότερο, θυμόμαστε τον Απόστολο ναι, Παύλο. να υποφέρει για την αγάπη του Θεού. Ταπείνωση είχε μεγάλη. Μια μέρα που πήγα να τον δω, «Κύριε Νίκο, θέλεις ξύλο?» μου λέει. Γιατί? «Αλλά είμαι άρρωστος και δεν μπορώ να σηκωθώ να σε δείρω». Λέω, «Γιατί γέροντα?» «Γιατί έμαθα μιλάς για το πρόσωπό μου». Κάπου είχα μιλήσει επενετικά για το πρόσωπό του, τα άμαθε. Λοιπόν, σου κάνει εντύπωση που μου έδωκε ο Θεός μερικά χαρίσματα και κάνω μερικά θαύματα. Να μην σου κάνουν εντύπωση αυτά τα πράγματα. Τα χαρίσματα και τα θαύματα δεν είναι δικά μου, είναι του Θεού. Δικά μου είναι τα αμαρτήματα μόνον. Και εγώ φοβάμαι μήπως με τιμωρήσει ο Κύριος. Μου έδωκε τα χαρίσματα και τα θαύματα και τη δύναμη να κάνω θαύματα, μήπως συγκινηθώ και γίνω καλός, γιατί δεν είμαι καλός. Ακούτε να λέει ο πατήρ Πορφύριος τώρα, έτσι. Μήπως συγκινηθώ και γίνω καλός, αλλά δεν έχω γίνει καλός. Είδες τι λέει το Ευαγγέλιο? «Πολλοί είναι εκείνη τη ημέρα ιερούσιμοι, Κύριε, Κύριε, ούτως ονόματι προευτεύσαμεν και δυνάμεις και θαύματα επίσημεν, καιρό αυτής ουκ είδα ημάς». Αυτό φοβάμαι μη συμβεί και σε μένα, έλεγε. Κάποτε μου έδωκε μια συμβουλή, να δείτε τι ταπεινός άνθρωπος που ήταν και τι ευγενικιά ψυχή. Μου έδωκε μια συμβουλή για το κήρυγμα. Λοιπόν, και έπειτα από μερικές ημέρες που τον επισκέφτηκα πάλι, μου λέει, «Κύριε Νίκο, να με συγχωρείς». Λέω, «Γιατί πράγμα γέροντα να σας συγχωρώ?» «Να σου έκανα μια παρατήρηση για το κήρυγμα. Εγώ, ένας αγράμματος άνθρωπος, έκανα παρατήρηση σε έναν επιστήμονα. Λοιπόν, δεν έπρεπε να το κάνω αυτό, να με συγχωρείς. Έπρεπε να το κάνετε γέροντα», λέω, και την άκουσα ευχάριστα την παρατήρηση και ήταν σωστή και θα διορθώσω αυτό το μειονέκτημα που παρατηρήσατε στο κήρυγμα και το θεωρώ ευλογία, λέω, που μου κάνατε σύσταση. Είχαν έρθει από το εξωτερικό άνθρωποι να τον δουν και να ακούσουν ένα πνευματικό λόγο από το στόμα του, και δεν τους μιλούσε. Ώρα κάθονταν εκεί και δεν έλεγε τίποτε ο γέροντας. Οπότε λέει ένας από αυτούς, «Γέροντα, εμείς ήρθαμε από τόσο μακριά», λέει, «να ακούσουμε ένα πνευματικό λόγο από το στόμα σας. Πέστε μας κάτι», λέει, «ένα πνευματικό λόγο». Τότε έλυσε τη σιωπή του και λέει, «Παιδιά μου», λέει, «τι να σας πω, στενοχωρούμε γιατί δεν αγάπησα το Θεό όσο πρέπει. Στενοχωρούμε διότι δεν αγάπησα το Θεό όσο πρέπει». Οι Άγιοι έχουν φτάσει σε τόσο μεγάλη ταπείνωση που βλέπουν τους εαυτούς τους χειρότεροι από όλους τους άλλους. Έτσι είναι, έτσι είναι. Για τα ζώα είχα ακούσει, τα ζώα το καταλαβαίνανε και του φιλούσαν μερικές φορές το χέρι, ας πούμε. Ναι, είναι μερικά πράγματα που δυσκολεύομαι να τα πω. Να πω ένα τέτοιο. Ναι, ένα τέτοιο. Να πω. Να μην δυσκολευόσαστε καθόλου, εμείς θέλουμε τη μαρτυρία σας. Δεν δυσκολεύομαι για σας, γιατί εσείς είστε πιστός άνθρωπος και δεν δυσκολεύεστε να τα παραδεχτείτε αυτά. Έχουμε ζήσει και εμείς παρόμοιες καταστάσεις. Λοιπόν, ναι. Αλλά δεν ξέρω από τους ακροατές μου αυτή την ώρα πόσοι ακούν με πίστη και πόσοι με δυσπιστία. Το μήνυμα που περνάμε είναι ότι υπάρχουν ακόμη και σήμερα τέτοιοι πατέρες. Φύγανε αυτοί οι μεγάλοι. Έχουμε πατέρες ακόμη και θα έχουμε. Αυτό το μήνυμα λοιπόν, περνάμε. Όποιος αμφιβάλλει, δεν θα εκλείψουν ποτέ πιστοί και άγιοι και χαρισματούχοι και θαυματουργοί. Ζει Κύριος και ζει η Εκκλησία. Και όποιος αμφιβάλλει, λοιπόν, αρκεί να ψάξει και θα βρείτε τους πατέρες. Εγώ τους παραπέμπω, τους απίστους, τους ορθολογιστάς, τους αθέους, λοιπόν, σε τόπους ή σε πρόσωπα που γίνονται θαύματα που μπορούν και αυτοί να τα διαπιστώσουν και να έχουν καλή προαίρεση να πιστέψουν. Αυτό το μήνυμα περνάμε σήμερα. Κάποτε εκεί στην Εύβοια, στην εξοχή, είδε στα ύψη ένα αητό, σε μεγάλο ύψος, πολύ μεγάλο ύψος, και τον κάλεσε τον αητό να κατεβεί χαμηλά και κατέβηκε μπροστά του.
Τι έγινε μετά? Αητέ λέει χαμήλωσε. Και χαμήλωσε ο αητός. Ναι. Οι Άγιοι είναι όπως στην προπτωτική εποχή που οι πρωτόπλαστοι σαν φίλοι λέει με τα ζώα και υπήκοαν τα ζώα στους πρωτοπλάστος. Αυτό συμβαίνει και με τους Αγίους. Δεν, στο βίο του Αγίου Σάβα, του Σάββατο Υγιασμένο, που είναι το σκηνομάτο κάτω στους Αγίους Τόπους, το επέστρεψαν οι παπικοί και ευωδιάζει πολύ το σκήνομα του Αγίου Σάβα. Στο βίο του Αγίου Σάβα, παραδείγματος χάρη, και σε άλλους βίους δηλαδή, δεν διαβάζουμε ότι ο Άγιος Σάβας είχε ένα λιοντάρι στη σπηλιά του που του συμπεριφερόταν σαν φίλος. Ναι, το είχαμε πει και σε μια εκπομπή με τον Άγιο Γεράσιμο τον Ιορδανίτη. Ναι, είναι άλλη περίπτωση εκείνη. Όταν έφυγε από το μοναστήριο ο Άγιος Σάβας, τον έδιωξαν οι καλόγεροι σαν αυστηρόλ. Ήταν πολύ αυστηρός και έλεγαν είσαι αυστηρός, είσαι αγενής, δεν μπορούμε να σε υποφέρουμε. Λοιπόν, τον έδιωξαν από το μοναστήριο τον Άγιο Σάβα. Πόσο έξω πέφτουν οι άνθρωποι στην κρίση για τους ανθρώπους. Λοιπόν, και πήγε εκεί σε μια σπηλιά και βρήκε ένα λιοντάρι μες στη σπηλιά. Δεν φοβήθηκε καθόλου. Η αγιώτης ημερώνει την κτήση. Λοιπόν, όπως στην προπτωτική κατάσταση ήταν οι πρωτόπλαστοι φίλοι με τα ζώα. Άλλο λοιπόν, κανένα με τα ζώα. Τι είπε ο Άγιος Σάβας? Λέει, θόπευσε το λιοντάρι στη χέτη του και του λέει κάθισε εδώ, θα μοιραστούμε τη σπηλιά. Απ' εδώ θα είμαι εγώ και απ' εδώ θα είσαι εσύ, του λέει. Μοιράστηκε τη σπηλιά και εκεί έμεινε και ο Άγιος Σάβας και το λιοντάρι. Λοιπόν, αν να πιστέψουν οι κοσμικοί άνθρωποι τέτοια πράγματα. Θέλω να πω κάτι για το τέλος του πατρός Πορφυρίου. Ναι, και θα ήθελα μία ερώτηση, σας την κάνω τώρα. Ναι. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα μεταστροφής. Διάβαζα στο περιοδικό Τη Δράση για ένα από τους μεγαλύτερους ηθοποιούς της Ολλανδίας, το Ζωζεφ, που έγινε ορθόδοξος από τον πατέρα Πορφύριο. Και ήρθε η Ολλανδική τηλεόραση. Είναι πλήθος Ινδουιστές. Είναι πλήθος περιπτώσεων. Μερικά τέτοια παραδείγματα μεταστροφής και μετά να πούμε για το τέλος. Είναι πλήθος περιπτώσεων. Έτσι που σας έχουν κάνει εντύπωση. Άνθρωποι που έχουν αλλάξει. Ναι, είναι... εδώ στην Πάτρα ξέρω έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν οπωσδήποτε καλός άνθρωπος, αλλά κοσμικός, δεν είχε έτσι καμιά σπουδαία σχέση με την εκκλησία. Λοιπόν, είχε κάποιο πρόβλημα με την υγεία του, ανέβηκε μια μέρα με τη γυναίκα του στην Αθήνα, πήγαμε στον πατέρα Πορφύριο εκεί, τους ευλόγησε. Από εκείνη την ώρα λέει δεν έχω πρόβλημα, και από εκείνη την ώρα έγινε χριστιανός ζηλωτής. Λοιπόν, φίλος της γραφής, του κηρύγματος, της προσευχής, των μοναστηριών. Λοιπόν, ζει μια άλλη ζωή τώρα. Λοιπόν, είναι πολλοί που μετεστράφησαν από τον πατέρα Πορφύριο, πολλοί σώθηκαν. Λοιπόν, να πω κάτι που έτσι ιδιαιτέρως με καταπλήσει. Τέτοιο χάρισμα δεν το έχω διαβάσει ούτε στα βιβλία. Λέω, κάνω την εξής σκέψη, έχω κάνει, επειδή ζούμε τους εσχάτους καιρούς, παραμονές της εμφανίσεως του Αντιχρίστου, για να ενισχυθούν οι ολίγοι πιστοί. Έχει δώσει ο Θεός πολλά σημεία και θαυματουργούς στις ημέρες μας. Ένας που εξετάζει τα πράγματα βλέπω ότι γίνονται πολλά σημεία, πολλά θαύματα στις ημέρες μας. Λοιπόν, ο πατήρ Πορφύριος, ο άνθρωπος της Δευτέρας Δημοτικού Σχολείου, μιλούσε στους επιστήμονες, στον καθένα με τη γλώσσα της επιστήμης του. Στο βιολόγο μιλούσε με όρους της βιολογίας, στον ιατρό με όρους της ιατρικής, στον χημικό με όρους της χημείας, στον πυρηνικό, το φυσικό, τον πυρηνικό επιστήμονα με όρους της πυρηνικής φυσικής, παρακαλώ. Λοιπόν, ο κύριος Φράγκος είναι ένας επιστήμον χριστιανός στην Αθήνα, έχει γράψει βιβλία, άρθρα γράφει. Και στο διάστημα. Όταν πήγε για πρώτη φορά στον πατέρα Πορφύριο, είναι επιστήμον που έχει μετάσχει σε 30 διεθνή παγκόσμια συνέδρια επιστημόνων, είναι σπουδαίος επιστήμον και ασχολείται ιδιαίτερα με τη φυσική, με την υψηλή τεχνολογία, με την πυρηνική φυσική. Και όταν πήγε στο Γέροντα για πρώτη φορά,
και άνοιξε συζήτηση ο γέροντας και μιλούσε για θέματα υψηλής τεχνολογίας, πυρηνικής, φυσικής, και ξεπλάγει ο άνθρωπος βγαίνοντας έξω, λέει στους άλλους, λοιπόν, λέει, ο γέροντας, λέει, έχει σπουδάσει, λέει, πυρηνική, φυσική, τέτοια πράγματα? Γέλασαν οι άλλοι. Λέει, τι γελάτε, λέει, ο παππούλης, λέει, έχει σπουδάσει τέτοια πράγματα? Σου λέει ένα καλογεράκι εκεί, πού να ξέρει τέτοια πράγματα? Λοιπόν, ο γέροντας δεν έχει σπουδάσει, λέει, αλλά μιλάει σε όλους τους επιστήμονες με τη γλώσσα της επιστήμης τους, με το χάρισμά τους. Για τον Κοντόπουλο, τον επιστήμονα που είχαμε διαβάσει για την αστρονομία στο σχολείο του, του είπε μία ιδέα ο πατήρ Πορφύριος και την παρουσίασε σε ένα διεθνές επιστημονικό συνέδριο αστρονομίας. Ναι, είχε τέτοιο χάρισμα. Ναι, όλοι οι σύνεδροι εκπλάγησαν για την ιδέα αυτή του Κοντόπουλου, η οποία ήταν του πατήρα Πορφύριου. Κάποτε θέλησε ένας μεταλλιολόγος που το παιδί του ήταν άρρωστο, είχε ένα πρόβλημα υγείας, να πάμε στον πατέρα Πορφύριο να το σταυρώσει. Πήγαμε, το σταύρωσε το παιδάκι και έγινε καλά. Αλλά ο πατήρ Πορφύριος άνοιξε συζήτηση με τον πατέρα του παιδιού. Ο πατέρας του παιδιού ήταν θρησκευτικός αδιάφορος, κοσμικός, και έτσι είναι ακόμη δυστυχώς. Λοιπόν, του λέει, εσύ, λέει, τι δουλειά, λέει, κάνεις? Λέει, μεταλλιολόγος. Και του λέει ο πατήρ Πορφύριος, με τι μέταλλα ασχολείσαι με εκείνο το μέταλλο, με εκείνο? Κάτι λέξεις που πρώτη φορά τους άκουγα, κάτι δύσκολα ονόματα μετάλλων. Πρώτη φορά άκουγα εγώ τέτοια ονόματα. Και αυτός λοιπόν εξεπλάγει που ήξερε ο γέροντας με ποια μέταλλα ασχολείται ειδικός. Του περιέγραφε εκεί το εργαστήριό του κλπ. Αυτός έτσι ενεώς το να έβλεπε τον άκουγε του γέροντα, του λέει, εκεί, λέει, στο γραφείο σου, λέει, μέσα στο σιρτάρι έχεις και μια Αγία Γραφή, κύριε Ελευθέρη? Ναι, λέει, γέροντα, έχω. Ναι, αλλά δεν τη βγάζεις ποτέ να τη διαβάσεις, του λέει. Την έχεις μέσα στο σιρτάρι, λέει, δεν τη βγάζεις ποτέ να τη διαβάσεις. Αυτός βγήκε έξω με σκυμμένο το κεφάλι, σκεπτικός, νόμιζε ότι τα της θρησκείας είναι παραμύθια των παπάδων. Και ο πατέρας του μου έλεγε, ο παππούς του μικρού παιδιού, θρησκευτικός άνθρωπος ο πατέρας του, λοιπόν, μου έλεγε, ο γιος μου ο Λευτέρης, λέει, από τότε που πήγε τον πατέρα Πορφύριο, τώρα είναι ένας μήνας, λέει, είναι συνεχώς σκεπτικός, κατηφής. Γιατί, λέω, κύριε Κώστα? Διότι, λέει, αυτός νόμιζε ότι αυτά είναι παραμύθια και τώρα είδε, λέει, και όλες τις μέρες είναι σκεπτικός. 1-2 μήνες ήταν σκεπτικός, κατόπιν συνέχισε ξανά τα ίδια τη ζωή της αδιαφορίας. Αν δεν έρθει η ώρα της χάριτος δεν γίνεται τίποτα. Αν δεν ταπεινωθεί ο άνθρωπος ενώπιον του Θεού, δεν προσευχηθεί, δεν ζητήσει το έλεος του Θεού, δεν έρχεται η χάρις. Το τέλος του πατρός Πορφυρίου, το οποίο ήταν θαυμαστό, γιατί για το τέλος του πατρός Πορφυρίου είναι ιδιαίτερα συγκινητικό. Ο πατήρ Πορφύριος, προαισθανόμενος το τέλος του, μετέβη στο Άγιον Όρος. Τον μετέφεραν έτσι μέσα στο αυτοκίνητο σαν σε φορείο, να πούμε, και είπε, θέλω να πάω στο Άγιον Όρος για να πεθάνω στο Άγιον Όρος. Δεν ήθελε να πεθάνει έτσι στην Αττική εκεί, για να αποφύγει έτσι τον κόσμο, τις τιμές που θα το απέδιδαν στο θάνατό του. Πήγε στο Άγιον Όρος και μια μέρα είχε μια συνοδεία στα Καυσοκαλύβια 5 μοναχών. Τους λέει, έφτασε η ώρα, λάτε να προσευχηθούμε γιατί φεύγω. Προσευχήθηκαν, ύψωσε τα χέρια του και παρέδωκε το πνεύμα. Όπως ένα πουλί αφήνει την πνοή του, έτσι τόσο ηρεμοθάνατο είχε. Προτού πεθάνει έδωκε εντολή στους μοναχούς να μην καλέσουν κανένα στην κηδεία του, να μην δεχθούν κανένα και να τον θάψουν με την ανατολή του ηλίου. Έζησε ταπεινά και πέθανε ταπεινά. Ο πατήρ Αυγουστίνος, ο επίσκοπος Φλωρίνης, όταν πληροφορήθηκε το θάνατο, τηλεφώνησε στην Αθήνα έτσι συγκινημένος και λέει, ο ταπεινός τρόπος με τον οποίο απέθανε ο πατήρ Πορφύριος, αποφεύγοντας κάθε τιμή
από τους ανθρώπους στο θάνατό του και στην κηδεία του, είναι και αυτός ο τρόπος μία επιπλέον απόδειξη της αγιότητας του ανδρός. Του λέγαμε γέροντα, αν φύγεις λοιπόν θα αισθανόμαστε ότι χάνουμε ένα μεγάλο στήριγμα της ψυχής μας. Όταν θα φύγω από τον ουρανό θα σας βοηθώ περισσότερο. Δεν υπάρχει θάνατος. Για τον πιστό δεν υπάρχει θάνατος, έλεγε. Τι είπε ο Χριστός? Όποιος πιστεύει σε μένα, θάνατον ου μη θεωρήσει εις τον αιώνα. Όταν άκουγε να μιλάμε για θάνατο, σαν να θύμωνε. Τι είναι αυτό που λες, παιδί μου? Τι είναι αυτό? Δεν υπάρχει θάνατος για τον χριστιανό. Δεν υπάρχει θάνατος. Όποιος είναι μέσα στην εκκλησία, ζει μέσα στην εκκλησία, δεν γεύεται θάνατο. Λοιπόν, πηγαίνει σε μια ανώτερη κατάσταση και από εκεί θα μπορώ να σας βοηθώ περισσότερο, είπε ο πατήρ Πορφύριος. Και στην πνευματική του έτσι διαθήκη λέει, ο κόσμος λέει με θεωρούσε Άγιον, αλλά εγώ λέει είμαι αμαρτωλός άνθρωπος και τώρα που θα φύγω λέει θα πάω στον ουρανό, στο Θεό, λέει φοβάμαι μη μου πει ο Θεός, εσύ τι θέλεις εδώ πέρα αμαρτωλέ? Οπότε θα του πω και εγώ, κύριε αμαρτωλός είμαι. Λοιπόν, μα εσύ είσαι για την κόλαση. Όπου με τοποθετήσει η αγάπη σου, όπου με τοποθετήσεις, κύριε, λοιπόν αυτός γίνει το θέλημά σου. Πολύ ταπεινή ψυχή. Έτσι αισθάνονται οι Άγιοι. Δεν είναι αυτά λόγια, σχήματα λόγου. Είναι πραγματικότητες. Έτσι αισθάνονται οι Άγιοι. Μπαίνει όμως το εξής ερώτημα, γιατί ο Θεός τους είχε δώσει τόσο μεγάλο χάρισμα ειδικά? Γιατί ήταν αγνός πολύ, ήταν ταπεινός πολύ και είχε μεγάλη αγάπη προς το Θεό και προς τους ανθρώπους. Ήταν άνθρωπος των μυστηρίων, της προσευχής. Όταν πήγαινα με διαφόρους ανθρώπους που είχαν προβλήματα, έλεγε, συνιστούσε τα εξής πράγματα κυρίως: μελέτη της Αγίας Γραφής. Μελετήστε Γραφή, μελετήστε Ευαγγέλιο, να έρθει χάρη στην ψυχή σας, έλεγε. Προσευχή και εξομολόγηση και Θεία Κοινωνία. Κάποτε το είπα γέροντα, λέω, αν έρθει αύριο ο Αντίχριστος, λοιπόν θα είναι τρομερή η κατάσταση. Θα μας δώσει ο Θεός, λέω, δύναμη να μαρτυρήσουμε? Εάν εξομολογούμεθα τις αμαρτίες μας, θα μας δώσει δύναμη, μου είπε. Έχει μεγάλη σημασία η Θεία Εξομολόγηση. Εγώ το αισθάνομαι σαν να μην πέθανε ο πατήρ Πορφύριος, αφού και μετά θάνατον έχω πληροφορηθεί ότι έχει εμφανιστεί σε πρόσωπα σοβαρά, εν οράματι έχει εμφανιστεί. Το κελί του ευωδιάζει. Πολλοί άνθρωποι που πήγαν στο κελί του, από πλημμύρα από ευωδία, πρόσωπα γνωστά μου. Λοιπόν, ο Άγιος κοντά μας είναι και όλοι οι Άγιοι κοντά είναι και μας βοηθούν. Δίκαιοι εις τον αιώνα ζώσει, έδοξαν εν οφθαλμής αφρόνων τεθνάνε, οι δε εισήν εν ειρήνη. Λοιπόν, απολαμβάνουν την ευδαιμονία του ουρανού, μετέχον της μακαριότητας του Θεού. Θαυμαστός ο Θεός εν της Αγίης αυτού και θαυμάστος είναι ο Κύριος τους οσίους αυτού και θαυμαστώνει. Εγώ λέω, κύριε Σανταρολιώτη, ότι ένας Πορφύριος ή ένας Ιάκωβος είναι αρκετό και υπεραρκετό παράδειγμα να αποδείξει ότι η πίστη μας